ένας από τους νεότερους σχετικά χορούς στη Μακεδονία, στην Κεντρική Μακεδονία και συγκεκριμένα στο Κιλκής, τα μέρη μου, από τη μεριά της Γουμένισσας και στη Γρίβα, δυτικά δηλαδή, είναι η Σόφκα. Σόφκα είναι το όνομα Σοφία, έτσι. Πρόκειται για μια κοπελιά για τη Σοφία. Ο χορός είναι πολύ ωραίος. Χορεύουμε στη θέση μας, πηγαίνουμε στα δεξιά, πηγαίνουμε στα αριστερά, σύνολο 5 διαφορετικά βήματα, όλα με το δεξί. Ξεκινάμε τα χεράκια μας χαμηλά, μπροστά, 1, 2, 3, 4. Κάνουμε 90 μοίρες γωνία. Μπορούμε να το δούμε και κατευθείαν στα δεξιά. 1, 2, 3, 4 και μετά να φύγει. Γίνεται και αυτό. Λοιπόν, πάμε ξανά. 1, 2, 3, 4. Τώρα, 6 βηματάκια, το γνωστό στη Μακεδονία, το συναντάμε σε πολλούς χορούς. 1, 2, 3 και 4, 5 και 6. Το τρίτο, το δεύτερο εξάρι, αλλά το τρίτο στη σειρά, στρίβουμε και κάνουμε τα βήματα του χασάπικου. 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. Και 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Τώρα μπροστά, με το δεξί πάλι. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Και το τελευταίο εξάρι είναι, βάζουμε το πόδι μπροστά. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Τα βήματα μένουν του χασάπικου, αλλά επιστρέφουμε με την όπισθεν πάλι σε γωνία. Με γωνία μπήκαμε, με γωνία επιστρέψαμε. Πάμε. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3 και 4. 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 και 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. Όπα! 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Μπροστά. Και πίσω. Και η στροφή. 4.